Καλημέρα, καλώς ήρθατε αγαπητές αδελφές, αγαπητά αδέλφια, αγαπητοί θεατές ακροατές. Σήμερα, πρωί Κυριακής 12 Νοεμβρίου του 2023, ο Κύριος παρακαλούμε και σήμερα και όλη τη ζωή μας, καθώς είναι ανεστημένος, είναι μαζί μας, είναι μέσα μας, να μας ευλογήσει κατά πάντα. Και εμάς και τα αγαπητά μας πρόσωπα και όλα μας τα εν Χριστώ αδέλφια, αλλά και τις πολύτιμες ψυχές που αγαπάει όλους και είναι σωτήρας για όλους, να σώσει πολλούς στην πόλη μας και σε όλη τη χώρα μας και να ευλογήσει το έθνος μας εδώ στο ελληνικό χώρο, στην Κύπρο και σε όλα τα πέρατα της γης. Θα ξεκινήσω, πριν διαβάσω από τη σελίδα 641, να ψάλω σελίδα 17, τον κάτω ύμνο, «Ω Θεέ, φρούριό μου εσύ». «Ω Θεέ, φρούριό μου εσύ, Κύριε μου, γη της ζωής, κράτα με στην αλήθεια σου, να με πάντα κοντά σου, να μην χαθώ και τα λόγια σου, Κύριε, να έχω οδηγό. Χριστέ μου ελπίδα και χαρά μου, ασπίδα βράχελη τρωτή, η καταιγίδα είσαι κοντά μου, Θεέ μου, εσύ με κρατάς στη ζωή. Ευχαριστούμε που κράτησε τον αδερφό μας. Καθώς δεν πρόσεξε, δεν συλλογίστηκε και λίγο πόνησε. Πονάς ακόμα. Δόξα τω Θεώ. Ευχαριστούμε τον Θεό, αγαπητά αδέρφια. 641 σελίδα. Ευχαριστούμε πολύ όλοι μας, του καθένας μας, για όλους σας, αγαπητά αδέρφια. Ευχαριστούμε τον Άγιο Θεό. Θέλουμε και νέους πολλούς να σηκώσει. Τόσους δούλους χρειάζεται η Ελλάδα μας για να ευαγγελιστεί και να δώσει ο Θεός την αγαθή μαρτυρία ότι υπάρχει Θεός αληθινός, Θεός αγάπης, Θεός σωτήρας, Θεός ελέος. Έχει μακροθυμήσει μέχρι τώρα, αλλά είναι καιρός η Ελλάδα να επιστρέψει στο πλάστη και δημιουργό της, τον Ιησού μας Χριστό, που είναι ο Κύριος και ο Θεός. Η αγάπη του αποδείχτηκε, γενόμενος άνθρωπος, γενόμενος για μας σωτήρας, υπηρέτης μας, φίλος και αδερφός μας, και τον ευχαριστούμε, όπως προσευχήθηκε και ο αδερφός μας Λευτέρης. Διαβάζω λοιπόν σελίδα 641, δεξιά στήλη, από το κεφάλαιο 21, κάπα θήτα, δεξιά στήλη, λίγο πιο πάνω από τη μέση, στίχος 13. Μιλάει στο λαό του που έλπιζε με τους προφήτες, με τις επαγγελίες, με τις φανερώσεις που τους έδωσε μέχρι εκείνο το σημείο, να εννοήσουν. 6.41. Δεξιά στήλη. Έλπιζε να εννοήσουν, να συντρίψουν τις καρδιές τους, να παραδεχτούν ότι είναι αμαρτωλοί και τουλάχιστον ταπεινά να πλησιάζουν τον Θεό, αλλά αυτό δεν έγινε. Προτίμησαν την υποκρισία. Και οι πιο ζηλωτές οι Φαρισαίοι ήταν πιο μεγάλοι υποκριτές. Λέει λοιπόν προφητικά ο προφήτης Ισαΐας. Δια τούτο ο Κύριος λέγει, επειδή ο λαός ούτος, οι Ιουδαίοι, οι Ισραηλίτες, επειδή ο λαός ούτος με πλησιάζει με το στόμα του και με τιμάει μόνο με τα χείλη του, γιατί η καρδιά του απέχει μακριά από μένα και δεν με σέβονται, απόδειξη ότι διδάσκουν διδασκαλίες εντάλματα ανθρώπινα. Και αυτό το κακό συνεχίζεται και διαπράττεται και από τις χριστιανικές εκκλησίες. Εκτός αν ταπεινωθούμε σαν εκκλησία και πούμε, Κύριε, και να γνωρίσω και να μάθω και δύναμη και θέληση να πράξω το Άγιο θέλημά σου. Γιατί φανερώθηκε η χάρη, η σωτήριο που μας διδάσκει. Αλλά πρώτα απ' όλα μας φανερώνει ο Θεός ότι μας ελεεί κατά χάρη. Ότι δωρεάν μας σώζει. Ότι εκείνος έκανε τέλειο, ολοκληρωμένο έργο επάνω στο σταυρό και τον νόμο που μας θανάτωνε εξαιτίας της αδυναμίας μας
που είμαστε σε αμαρτία, εκείνος ο νόμος απαιτούσε το θάνατό μας, γι' αυτό το νόμο εκείνον επάνω στο σταυρό τον ετερμάτισε, τον ετελείωσε, τον κατήργησε, τον κατέλυσε, τον κατεδάφισε. Γι' αυτό η λέξη που ανακουφίστηκε, αγαπητά αδέρφια, το ρήμα, το απαρέπατο, τετέλεστε. Τελείωσε. Και όλα αυτά τα ευάσταξε και τα επέρασε, όπως λέει στους Εβραίους, το ΙΒ κεφάλαιο, γιατί μπροστά προοφθαλμών στο μυαλό του, στη σκέψη του, στη καρδιά του ήταν πόσο πολύ θα χαιρόταν από τη δική μας μετάνοια, τη δική μας επιστροφή, τη δική μας με την καρδιά μας πίστη προς Αυτόν, στο έργο του, στο όνομά του και στην Ανάστασή του. Μπροστά λέει στην προκειμένη χαρά υπέφερε πολύ μεγάλο ονειδισμό. Τον ευχαριστούμε, αγαπητά αδέρφια. Εδώ έχει το παράπονο στο λαό του, μήπως και εννοήσουν, μήπως και μετανοήσουν, αλλά μόνο μια μικρή μερίδα ακολούθησαν και υπηρέτησαν τον Κύριο, οι Απόστολοι, οι μαθητές αυτού, οι υπόλοιποι σαν έθνος τυφλώθηκαν. Και ακόμα μέχρι και σήμερα δεν αναγνωρίζουν ότι ο Ιησούς από τη Ναζαρέτ είναι ο σωτήρας του κόσμου, είναι ο γιος του Δαβίδ, είναι αυτός τον οποίον περιμένανε και δυστυχώς τον περιμένουν ακόμα. Και δυστυχώς, ενώ περιμένουν ακόμα τον Μεσσία, θα τους ξεγελάσει ότι δήθεν είναι, τάχα είναι ο Μεσσίας και θα είναι ο Αντίχριστος. Εδώ λοιπόν λέει, εφόσον διδάσκετε διδασκαλίες σε δάλματα ανθρώπινα, δεν με σέβεστε. Και τώρα ας εξετάσουν όλες οι εκκλησίες. Τι πιστεύεις και πώς λατρεύεις τον Θεό και τι θες να ακούς και τι μεταδίδεις στα παιδιά σου και στους άλλους. Και υπάρχουν και θεολόγοι που υποτίθεται ότι μάθαν το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, ότι ξέρουν την Καινή Διαθήκη και επιμένουν και διαδίδουν και συστήνουν εντάλματα ανθρώπινα. Τους παλαιότερους Ιουδαϊκούς μύθες, αλλά και σήμερα υπάρχουν χριστιανικοί μύθοι. Πράγματα που δεν είναι γραμμένα από τους αυτόπτες μάρτυρες, δεν είναι παραδομένα από τον Κύριο, ούτε από τους υπόλοιπους Αγίους. Έρχονται και ρίχνουν στο αμάρτημα της αντιποίησης αρχής, που δεν το επιθύμησε, δεν το ζήτησε, ήταν Αγία, ήταν ταπεινή, ήταν σεμνή, ήταν ήσυχη, ήταν φρόνιμη, ήταν υπάκουη η μητέρα του Κυρίου. Στην αρχή δεν πίστεψε ότι είναι ο σωτήρας του κόσμου, ο Κύριος και ο Θεός που έγινε άνθρωπος, ο Υιός της, ο μονογενής, ο πρώτος, μονογενής του Θεού. Για εκείνη ήταν ο πρωτότοκός της. Δεν το είχε πιστέψει και ακολουθούσε τα άλλα της παιδιά, τα αδέρφια του Ιησού Χριστού. Έγινα ξένος, αλλογενής στους ιούς της μητρός μου. Είναι προφητεία, αγαπητά αδέρφια, είναι στους ψαλμούς. Και οι Ευαγγελιστές περιγράφουν τα ονόματα αυτών, λένε, τον ξέρουμε τον Ιησού. Πώς έχει τέτοια δύναμη, πώς ενεργεί ο Θεός μαζί του. Και αμφιβάλλαν γι' αυτόν, αφού ξέρουμε ποιος είναι. Ο γιος του Ιωσήφ, η μάνα του η Μαρία, αδέρφια του τα αγόρια Σίμων, Ιάκωβος, Ιωσής, Ιούδης και τα κορίτσια αδερφές του εδώ είναι, στην πόλη μας, στην Ναζαρέτ. Από πού σε αυτόν αυτή η σοφία και αυτές οι δυνάμεις. Και σκανδαλιζόταν επάνω σε αυτό. Και όπως ο Μάρκος σημειώνει, αγαπητά αδέρφια, που έμαθα τον Πέτρο, τον Απόστολο, τα λόγια του Ιησού Χριστού, το παράπονο του. Ουδής προφήτης δεκτός στην πατρίδα του, στην πόλη του, στη συγγένειά του και στην οικία του. Τα αδέρφια του δεν πιστεύουν. Γιατί δεν φανερώνησε, το μαλώνα. Και άλλες φορές στέλναν ανθρώπους εκεί που δίδασκε μέσα σε σπίτια και ερχόταν ο απεσταλμένος, δάσκαλε, Ιησού, σταμάτα και έλα έξω, σε ζητάνε αδέρφια σου και η μητέρα σου. Γιατί λέγανε ότι δεν είναι στα καλά. Είναι αυτά που λέει Υιός Θεού, δηλαδή Θεός. Είναι δυνατόν. Βεβαίως, ο Ιωσήφ και η Μαρία δεν είπαν την ευλογία αυτή την ιδιαίτερη, το πώς ήρθε στον κόσμο ο πρωτότοκος αδελφός τους. Δεν είπαν οι γονείς. Πού να κρατήσουν τα παιδιά τέτοιο μεγάλο βάρος. Αυτό το πίστεψε ο Ιωσήφ, το πίστεψε η Μαριά. Δέχτηκε να υποφέρει που θα μπορούσε από ζήλια να την φανερώσει και να τη θανατώσουν τη Μαριά μου ο Ιωσήφ. Αλλά ταπεινός. Αλλά εννοούσε ότι όλοι οι άνθρωποι είμαστε αδύναμοι αμαρτωλοί και κατάπικρος έπεσε να κοιμηθεί και ήρθε άγγελος και του λέει η του Δαβίδ, Ιωσήφ, είναι δική σου γυναίκα, δεν έχει άλλον άντρα και το εναυτή που είναι έγκυος, το έμβριο,
είναι από τον Θεό. Ποιος θα μπορούσε να πιστέψει τέτοιο μεγάλο θαύμα? Δεν είχε ξαναγίνει. Έτσι, αγαπητά αδέρφια, στην πίστη, στην ταπείνωση, στην ευσέβεια, και ο νέος Ιωσήφ και η νέα Μαριά είναι το ίδιο. Βλέπετε να μιλάνε για τον Ιωσήφ? Κανένας. Ίσα-ίσα μιλάνε άσχημα για τον Ιωσήφ. Ένας γέρος παράξενος που πήρε μια νεαρή κοπέλα να την έχει ανάμεσα στα μεγάλα του παιδιά. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Τι κακολογία είναι αυτή? Πού είναι ο χριστιανισμός? Γιατί δεν προσέχουν τη γράφη του Ευαγγέλιου? Εντάλματα ανθρώπινα? Δεν σέβεσαι το Θεό εφόσον πιστεύεις τέτοια πράγματα. Και δυστυχώς την αλήθεια, ενώ τη ξέρουν οι θεολόγοι, τη σκεπάζουν και επιμένουν στο ψέμα. Αυτή η αδικία. Έτσι ο Θεός είναι εναντίον, αγαπητά αδέρφια, αλλά επειδή είναι αγαθός, λέει έρχεται η ώρα και θα κάνω κάτι θαυμαστό. Και μας ελκύει με την αγάπη του, με την καλοσύνη του, με την αγαθότητά του. Σε αυτή την ασέβεια των ανθρώπων τι κάνει ο Θεός? Λέει λοιπόν στο 14. Γι' αυτό εγώ θα προσθέσει έλεος, θα προσθέσει σωτηρία ευλογημένη, ολοκληρωμένη. Έργο θαυμαστό θα κάνω μέσα σε αυτόν τον λαό. Θαυμαστό έργο και εξαίσιο. Και η σοφία του σοφού θέλει χαθεί και η σύνεση των συνετών θέλει κρυφθεί. Και βλέπουμε οι Φαρισαίοι, οι γραμματείς, οι νομικοί και το συνέδριο, οι αρχιερείς των Ιουδαίων, ενώ έπρεπε να είναι σοφοί, ο λαός έλεγε αυτοί είναι του Θεού, αντιπρόσωποι, λατρευτές, υπηρέτες, ξέρουν τον νόμο. Αυτοί είναι αφιερωμένοι, Φαρισαίοι, πιστεύουν 2 φορές την εβδομάδα. Αυτοί χάσαν τη σοφία τους. Αποδείχτηκαν ανόητοι, ασύνετοι. Γιατί δεν δεχτήκαν το σωτήρα του κόσμου, τον Χριστό. Έτσι δεν είναι? Και κάνει αυτό το θαυμαστό έργο. Γι' αυτό το θαυμαστό έργο πάμε στη σελίδα 640, αριστερά. Λέει λοιπόν, δεξιά στήλη, στη σελίδα 640 επάνω, στίχος 16. Δια τούτο ούτω λέγει Κύριος ο Θεός, ιδού θέτω ενσιό θεμέλιον λίθων. Εκεί θα σταθεί, εκεί θα κηρύξει. Εκεί θα σταθεί, εκεί θα κηρύξει. Λίθον εκλεκτό, έντιμο, θα είναι βάση της οικοδομής, ακρογωνιαίος, θεμέλιο ασφαλές. Ο πιστεύων επ' αυτόν δεν θέλει τροπιαστεί. Πας όσοι επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου θέλει σωθεί. Ευχαριστούμε το Θεό, αγαπητά αδέρφια. Ενόησαν? Όχι. Εναντιώθηκαν. Περιφρόνησαν. Αποδοκίμασαν αυτό το λίγο. Με τόσα θαύματα που έκανε ο Χριστός και τον αποδοκιμάσαν, ζητούσανε, λαμβάνανε. Φωνάζανε, τους άκουγε. Πηγαίνανε, τους δεχόταν. Και εκείνος, οι πελάτες εμένα, όλοι κουρασμένοι και φορτωμένοι. Και στους πονηρούς μιλούσε με αγαθότητα ο Κύριος, με αλήθεια. Και ήρθε η ώρα, τον κατηγορήσανε, και όταν ο Πιλάτος ήθελε να τον ελευθερώσει, τους είπε, γιορτή του Πάσχα, καθώς είναι ανήμερα, δηλαδή αύριο, ήταν Παρασκευή του Πάσχα, το έθιμο είναι, σαν κατακτητές καλοί που είμαστε, όλοι οι κατακτητές θέλουν να δείχνουν και καλοσύνη. Και τα δυναστεύουν, κατακυριεύουν και θέλουν να τους λένε ότι είναι και καλοί. Θα ελευθερώσω έναν καταδικασμένο σε θάνατο, έναν μελοθάνατο. Λοιπόν, αξίζει να ελευθερώσω τον Ιησού, τον ανέκρινα, τον μαστίγωσα, τον φραγγέλωσα. Δεν βρίσκω στον άνθρωπο αυτό κακό. Όχι, λέει ότι είναι βασιλιάς. Εμείς έχουμε τον Καίσαρα βασιλιά. Οι Ιουδαίοι τώρα να λένε έχουν τον Καίσαρα βασιλιά. Τι λαός φοβερός, ασεβής, σκληροτράχυλος. Λέει, θα σας πω πάλι, να ελευθερώσω τον Ιησού ή τον Βαραβά. Και φωνάξανε τον Βαραβά να ελευθερώσει. Και τον Ιησού τι να το κάνω? Μήπως θέλετε να ελευθερώσω 2? Όχι. Τον Ιησού τι να το κάνω? Σήκωσέ τον και σταύρωσέ τον. Άρα, σταύρωσον αυτό. Οι Ιουδαίοι αποδοκίμασαν αυτό το λίθο, αυτό το βράχο της σωτηρίας. Το όνειρο που είδε, που έδειξε ο Θεός στον Ναβουχοδονόσορο και το εξήγησε ο Δανιήλ. Μεγάλη βασιλεία, χρυσό το κεφάλι του Ναβουχοδονόσορα. Μετά ήταν ασημένια βράτσα στήθος που ήταν οι Μηδοπέρσες. Μετά η χάλκινη κοιλιά που ήταν ο Αλέξανδρος. Μετά χωρίστηκε σε 2 πόδια σιδερένια ρωμαϊκή αυτοκρατορία ανατολική δυτική. Και κάτω-κάτω δάχτυλα 10 σίδηρος και πυλός.
και έρχεται ένας λίθος που δεν το πέταξε άνθρωπος, αλλά τον ουρανό έρχεται ο λίθος, χτυπάει το άγαλμα κάτω στα δάχτυλα και όλο το άγαλμα γίνεται σκόνη. Σε όποιον πέσει ο λίθος θα τον κατασυντρίψει. Τον έκανε σκόνη. Έρχεται λοιπόν αυτός ο λίθος, κάνει τόσα μεγάλα θαύματα, τόσα πολλά, σε κάθε πόλη, σε κάθε χωριό. Ο Ιωάννης λέει, αν γράφαμε ένα προς ένα τα θαύματα που έκανε, δεν θα υπήρχε τόπος να βάλουμε τα βιβλία που θα γράφαμε. Και ενώ είδαν τόσα θαυμάσια και ακούσαν καθαρή αλήθεια, βέβαια όχι όλα ακόμα, ακούσαν πολλά όμως ευλογημένα, να τους λέει ότι ο Θεός σας αγαπάει, είναι πατέρας αγαθός, θα σας δώσει αγαθά, σας θέλει στη βασιλεία του, σας καλεί στη βασιλεία του, μετανοείτε και πιστεύετε στο Ευαγγέλιο. Απόδειξη, αυτή την ώρα που ακούτε το Ευαγγέλιο, σας θεραπεύω, Κύριε χάρισέ μας αυτή την εξουσία. Εκκηρύττω με Ευαγγέλιο και να θεραπεύονται τα αδέρφια. Τρομάζουν τα αδέρφια που κάνουν θεραπείες για καρκίνο, μπαίνουν στο νοσοκομείο και βλέπουν κάθε μέρα περισσότερα περιστατικά. Ο Κύριος να λύσει και την αγαπητή τη Σοφία, από την Ηράκλεια, νέο κορίτσι, μην επιτρέψει οι γιατροί να την κάνουν περισσότερη ζημία, χειρότερη θεραπεία από ό,τι χρειάζεται. Και αν γίνεται, Κύριε, εσύ που κάνεις θεραπεία και δεν ζημώνεις καθόλου τον άνθρωπο και το σώμα, ελέγξε την κοπέλα αυτή κατά πάντα. Και στην ψυχή και στο πνεύμα και στο σώμα του. Ενώ έκανε τόσα θαύματα, φωνάξαν Άρον σταύρωσαν αυτό. Και τους το είχε πει ο Κύριος. Έρχεται η ώρα, θα συλληφθεί, θα παραδοθεί, θα αποδοκιμαστεί από τους ανθρώπους. Ακόμα και εσείς οι ίδιοι θα σκανδαλιστείτε και θα με παρατήσετε. Όχι, εμείς αγαπάμε και στη φυλακή και στο θάνατο, που το φώναξε ο Πέτρος. Αλλά τι είπε ο Κύριος? Είστε πλασμένοι από τον Θεό με ένα σώμα, με μια καρδιά που έχει ασθένεια, έχει αδυναμία. Το πνεύμα πρόθυμο, η σάρκα ασθενή. Προσέρχεστε να μην εισέρετε σε πειρασμό. Γιατί να ζητάμε αυτή την προσευχή. Τα πάντα, όλα να τα ζητάμε από τον Κύριο. Και το θέλει και το ενεργεί να το Θεό. Και το έλεος, η σωτηρία δια της χάριτος αυτού, με τη δόξα και αρετή αυτού, πρώτα η αρετή η θυσία και μετά η δόξα η Ανάσταση. Έτσι μας σώζει ο Θεός, με την Ανάστασή Του μας αναγεννά και το βάπτισμα που κάνουμε μας σώζει δια της Αναστάσεως αυτού. Το βάπτισμα κάνει αυτός που συνειδητά έχει αμαρτήσει σε ηλικία συνείδησης και με συνειδητότητα έρχεται και ομολογεί ότι δέχομαι τη σωτηρία Σου Θεέ με πίστη στο έργο του Ιησού Χριστού και στην Ανάσταση αυτού και έρχεται και κάνει το βάπτισμα. Έτσι λοιπόν αγαπητά αδέρφια, δεν απογοητευόμαστε όταν βλέπουμε ότι οι άνθρωποι δυσκολεύονται να μας πιστέψουν, να μας ακούσουν. Εδώ αποδοκιμάσαν τον Κύριο που έκανε τεράστια θαύματα ανάμεσά τους και πάρα πολλά. Αλλά έχουμε ανάγκη και λέμε κι εμείς όπως οι Απόστολοι Πέτρος και Ιωάννης που φάγαν ξύλο και μαζευτήκαν εκεί στην εκκλησία με τα αδέρφια και είπαν Κύριε, εμείς θα συνεχίσουμε να μιλάμε για Σένα, αλλά εσύ θέλουμε να συνεχίσεις να πλώνεις το χέρι σου και να θεραπεύεις και να κάνεις σημεία και τεράστια. Και το χρειαζόμαστε και εμείς αγαπητά αδέρφια, να σηκώσει και στην Ελλάδα μας. Θέτω λοιπόν, λέει ο Θεός, αυτό το θαυμάσιο έργο που οι άνθρωποι της θρησκείας θα χάσουν τη σοφία τους, δεν θα αποδειχθεί ότι είναι σοφοί, δεν θα αποδειχθεί ότι είναι συνηθοί, δεν θα πιστέψουν σε αυτόν, θα τυφλωθούν. Εγώ όμως θέτω στη Σιών θεμέλιο, λίθο εκλεκτό, έντιμο, ακρογωνιαίο, θεμέλιο ασφαλές, ο πιστεύων σε αυτόν δεν θέλει κατεσχεθεί. Τον ύμνο που ψάλαμε στην αρχή, αγαπητά αδέρφια. Και έρχομαι, διαβάζω και κάτω αριστερά στην ίδια σελίδα, 9 εδάφιο, το έργο που κάνει ο Θεός με τους μαθητές Του, με τους Αποστόλους, τους οποίους έδωσε χαρίσματα πνεύμα του Αγίου και λαλούν νέες γλώσσες, μήπως και ο λαός ακούσει και καταλάβει. Λέει λοιπόν ο Θεός, πώς θα σας διδάξω τη σοφία? Θέλει ο Θεός να μας κάνει σοφούς. Η σοφία, λέει, είναι μόνο να σέβεσαι το Θεό. Όχι μόνο. Να γνωρίσεις ποιος είναι ο σωτήρας. Να γνωρίσεις ποιος είναι ο Θεός. Γι' αυτό τι κηρύξαν οι Απόστολοι? Πίστεψε στον Θεό, στον Κύριο που είναι ο Ιησούς Χριστός και θα σωθείς εσύ και όλος ο οίκος σου. Πώς θα σας διδάξω τη σοφία? Και ποιος θα καταλάβει? Ποιον θα κάνω να καταλάβει τη διδασκαλία? Και θα είναι ως βρέφη
που μόλις σταματήσαν να βυζένουν, απογαλακτισμένα, απεσπασμένα από τους μαστούς. Διότι με διδασκαλία επί διδασκαλία, ο Πέτρος θα πει να τρέπεστε, να πίνετε το λογικό άδολο γάλα. Από ποιους μαστούς? Από τους κεκρισμένους του Κυρίου. Από τη διδαχή των Αποστόλων, αγαπητά. Πράξεις Αποστόλων και επιστολές Αποστόλων και μετά Ευαγγέλιο Ιωάννη και μετά όλα τα άλλα. Με διδασκαλία επί διδασκαλία, με στίχο επί στίχο, λίγο εδώ, λίγο εκεί, και με χείλη ψελίζοντα και με άλλη γλώσσα θα μιλάω προς το λαόν αυτόν. Και θα φανερώσω σε αυτόν. Να ποιος είναι η ανάπαυση, με την οποία δύναστε να αναπαυθείτε και να αναπαύσετε τον εκοπιασμένο, και να ποιος είναι η άνεση. Ανάπαυση και άνεση με τα λόγια των Αποστόλων. Ναι. Μπαίνω, είδα έναν ύμνο σε μια εκκλησία της Δράμας, βλέπω αμέσως μετά τον ύμνο εκεί στο ίντερνετ, στο YouTube, με βγάζει κηρύγμα. Διαβάζω ένα όνομα, τον ξέρω τον αδελφό, ο Θεός να τον ευλογήσει και να τον φέρει στην Καινή Διαθήκη. Και διαβάζω κατεβατά 10 κηρύγματα, δευτερονόμια, δευτερονόμια. Χριστιανέ μου, για σένα δεν ήρθε ο Χριστός. Δεν αναστήθηκε, δεν δίνει χάρη, δεν κάνει έλεος. Πού είναι η διδασκαλία του στο δευτερονόμιο? Ναι, υπάρχει εκεί μια προφητεία. Ότι δεν χρειάζεται να κουραστείς, αν το καταλάβεις, αν σου ανοίξει ο Θεός τη διάνοια, αν θέλεις να σου ανοίξει τη διάνοια, αν θέλεις να κάνεις το θέλημα του Θεού, αν θέλεις να στηριχθείς στο θεμέλιο λίθο, αν θέλεις να καταλάβεις τη διδασκαλία, αν πιστέψεις με την καρδιά σου και το ομολογήσεις με το στόμα σου ότι ο Σωτήρας και Κύριος Θεός σου είναι ο Ιησούς Χριστός που τελείωσε τον νόμο και τώρα ο Χριστός μας σώζει, σώθηκε. Αυτό λέει εκεί στο δευτερόνομο. Αλλά δεν χρειάζεται το δευτερόνομο. Τι τα θέλεις? Να μου πεις, αδερφέ, εσύ τι ήσουν? Να το πω λαϊκά, όπως το λένε τα παιδιά. Ένας φανατήλας. Ένας φανατισμένος. Δεν θα πας στα βαπτίσια γιατί χριστιανοί. Ναι, δεν είναι χριστιανικό βάπτισμα αυτό που κάνω. Δεν είναι, ναι. Το χριστιανικό βάπτισμα είναι όταν συνειδητά ένας έχει αμαρτήσει και συνειδητά μετανοήσει και πιστέψει στη διδαχή των Αποστόλων, σε αυτά που τους είπε ο ανεστημένος Χριστός και κήρυξαν οι Απόστολοι, όταν σε αυτά πιστέψει και πιστέψει ότι ο Ιησούς είναι Κύριος και Θεός, αυτό σώζει και κάνει το βάπτισμα της άφεσης αμαρτιών. Αυτοί όμως τι κάνουν? Τα μωράκια πηγαίνουν, τα παιδιά πηγαίνουν. Τέτοια λάθη κάνουν και οι δικοί μας, οι ΣΑΕ. Τι το βαπτίζεις το παιδί? Μα έλαβε πνεύμα Άγιο. Και αυτό το λέει ο Απόστολος Παύλος. Τα παιδιά των Αγίων είναι Άγια. Το βάπτισμα το κάνει ο αμαρτωλός, που παίρνει την απόφαση πιστεύοντας στον Χριστό να πεθάνει ως προς την αμαρτία και να βγει μετά από το βαπτιστήρι με τον Χριστό μέσα. Αναγεννημένος, νέο κτίσμα με τον νέο Χριστό ενωμένο. Με το πνεύμα του Άγιου, με τον ανεστημένο Χριστό. Τι βαπτίζεις θα πει? Και πώς θα πάω εκεί που γιορτάζουν ο παππούς, η γιαγιά, ο αδελφός, η αδελφή? Θα το δεχτείς ότι κάνουν μια αφιέρωση του παιδιού στον Θεό. Εσύ ξέρεις την αλήθεια. Εκείνη την ώρα θα τους χτυπήσουν. Εκείνη την ώρα θα τους βασανίσουν τη συνείδησή τους. Κάτι μια ώρα σύνδεσης και σοφίας θα τους πούμε αυτό δεν είναι το χριστιανικό βάπτισμα, αυτό είναι η αφιέρωση του παιδιού στον Θεό γιατί θέλεις ο Θεός να φυλάξει την ψυχούλα του, να ευλογήσει τη ζωή του. Αμήν. Ο Θεός να μας δώσει σοφία και όχι φανατισμό, αγαπητά αδέρφια. Εδώ λέει αυτός είναι η ανάπαυση που μπορεί κάθε κουρασμένος να βρει ανάπαυση και αυτός είναι η άνεση. Όχι αδέρφια, νηστεύεις, κάνεις εκείνο, κάνεις τ' άλλο, προσέχεις τον αγιασμό σου. Δηλαδή τι είμαστε, τσιτωμένοι, θα πάθουμε δυσκολιότητα, θα πειρακτούν τα νεύρα μας, θα γίνουμε απροσάρμοστοι, ανισόρροποι. Να πω το χειρότερο, σκληροτράχοι. Όχι, αυτό πρέπει και εκείνο πρέπει, κάτσε ρε χριστιανέ. Μπορείς να κάνεις κάτι αν δεν σε δώσει ο Θεός. Αυτά που έχεις εσύ θα τα αποκτήσεις. Εσύ τα έχεις αποκτήσει. Όχι, όλα είναι δώρο Θεού. Εδώ ξάσε το Κύριο. Πήγαινε με άνεση, πήγαινε με χαρά, πήγαινε με ευφροσύνη. Γιατί λέει τον ηλαρό δότη αγαπάει ο Θεός. Και αν θες να κάνεις νηστεία, μην το διαφημίσεις. Ευχαριστούμε τον Θεό αγαπητά. Είδατε πουθενά οι Απόστολοι να λένε να νηστεύετε, να νηστεύετε, να νηστεύετε. Όχι. Διαβάστε όλες τις επιστολές. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Γιατί οι μαθητές σου, οι Ιησού Χριστέ, δεν νηστεύουν? Γιατί είναι μαθητές. Ποιοι νηστεύουν? Φαρισαίοι.
και οι φανατικοί. Ο Θεός δίνει άμα νηστεύσω, θέλει ανταλλάγματα για να μου δώσει ο Θεός. Τι θέλει? Να τον αναγνωρίσω, να του δείξω την ευγνωμοσύνη, να τον πιστέψω, να τον εμπιστευτώ. Αυτό δεν θέλει, αγαπητά αδέρφια? Αφού δίνει τον ήλιο, λέει, και βρέχει σε πονηρούς και σε καλούς, σε σκληρούς, σε κακούς και σε δικαίους. Γιατί είναι αγαθός ο Θεός, αγαπητά αδέρφια. Αιτείται και θέλει σας ζωτή. Δεν λέει νηστέψτε και θα σας ζωτή, αιτείται. Ψάχνετε και θέλετε να χτυπήσετε και θα σας ανοιχτεί. Σε μένα ελάτε όλοι κουρασμένοι και φορτωμένοι, και εγώ θα σας βάλω νηστεία, ταλαιπωρία, κάνετε εκείνο, θα κάνετε το άλλο. Δεν λέει αυτά τα πράγματα. Θα είμαστε στο ίδιο ζυγό και το πιο δυνατό ζώο τραβάει το μεγαλύτερο βάρος της άμαξης. Ο πιο δυνατός είναι ο Κύριος. Σε αυτόν λοιπόν φορτώνουμε το φορτίο της ζωής μας. Και είναι μαζί μας, σύζυγος, στον ίδιο ζυγό. Ο ζυγός μου λέει είναι με ήττα, Χριστός, χρήσιμος, ωφέλιμος, θα σου κάνει καλό. Και αυτό που θα σε αφήσω να σηκώνεις, το φορτίο σου θα είναι ελαφρύ. Έτσι δεν λέει ο Κύριος, αγαπητά. Και λέει ο άλλος, πόσες φορές νηστεύεις? Μα δεν είπαν οι Απόστολοι να νηστεύουν? Και μέρα που καθόμαστε στην τράπεζα και λαμβάνουμε σώμα και αίμα Κυρίου, και οι πρώτοι χριστιανοί τρώγανε και μετά στο γεύμα, όπως κάνανε και οι Απόστολοι, όπως έκανε και ο Κύριος στην Πέμπτη, ενώ τρώγανε, πήρε και ευλόγησε τον άρτον και είπε είναι το σώμα μου που για εσάς προσφέρεται, σταυρώνεται, τρυπιέται, και πήρε το ποτήριο του ίνου και ευλόγησε και είπε μοιράστε τούτο εις αλλήλους, τούτο είναι το αίμα μου, το υπέρ ημών εκχυνόμενο για να φεθούν οι αμαρτίες σας. Ενώ τρώγανε. Και εσύ τι κάνεις την ημέρα της Κυριακής? Μέρα χαράς, μέρα Αναστάσεως, μέρα της σωτηρίου προσφοράς του Ιησού Χριστού, των Αγίων Λύτρων σώματος και αίματος αυτού. Εκείνη την ημέρα εσύ θες να την κάνεις πένθος, να κάνουμε νηστεία? Θες να πεις να μείνω με τα αδέρφια μου επειδή είναι Κυριακή και δεν δουλεύουν στις δουλειές? Άλλο θέμα. Μην τρως από χαρά. Μην τρως για να προλάβεις να δεις τα αδέρφια σου. Αλλά μην το λες πένθος και νηστεία. Ευχαριστούμε τον Θεό, αγαπητά αδέρφια. Και θα πω σε αυτούς και με νέες γλώσσες, θα πω ότι αυτός είναι η ανάπαυση που θα αναπαύσει κάθε κουρασμένο, και αυτή είναι η άνεση. Ελάτε σε μένα, θα βρείτε ανάπαυση στις ψυχές σας, αν γίνετε μαθητές και μάθετε ότι και εγώ είμαι πράος και ταπεινός στην καρδιά. Θεός σον, έλαβε δούλου μορφή, και δεν το θεώρησε λόγω της προέλευσής του που ήταν Θεός ευκαιρία να κερδίσει, να τον τιμήσουν, να τον περιποιηθούν. Δεν θεώρησε αρπαχτή το να λάβει δόξα και υπηρεσίες, αλλά δεν ήρθα να με υπηρετήσουν, αλλά ήρθα να υπηρετήσουν. Και έτσι στέλνει και τους δούλους του, αγαπητά αδέρφια, και είναι η ανάπαυσή μας, και η άνεσή μας. Πόσοι αδερφέ, αντί να χαιρόμαστε και να λέμε αδερφέ να σηκώσω βάρος, να βοηθήσω, να συμπαρασταθώ, κάνουμε το δάσκαλο. Δεν σε βλέπω καλά. Θα είσαι στην αρπαγή? Μα δεν κάνεις νηστεία. Έτσι λέει. Λέει, προσέρχεστε εν παντή καιρό, εγώ να σας αξιώσω να εκφύγετε πάντα τράφος. Λέει, μην επιστρέψετε στην οδό της ασέλγειας, της πονηρίας, της αμαρτίας, σε μέχη και σε κρεπάλι, μην επιστρέψετε εκεί. Και ακόμα λέει, μη μεθάς με υνοπνευματώδη, πληρώσου, γέμισε με πνεύμα Άγιο. Έτσι δεν λέει, αγαπητά αδέρφια? Τώρα, άμα θες να πιες, δεν είναι αμαρτία. Αλλά πιες όσο για να μην μεθύσεις. Γιατί μεθάνε αυτοί που δεν είναι σωσμένοι. Αλλά καλύτερα να πληρωνόμαστε με πνεύμα Άγιο, αγαπητά αδέρφια. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ο Κύριος έπαινε. Αλλά έπαινε, αλλά δεν παρασυρώταν από τον ίνο, δεν γινόταν πάρινος, και οι Άγιοι έπαιναν. Και ο Παύλος έπαινε. Και στο Τιμόθεο του συστήνει, λέει, μην πίνεις συνέχεια νερό. Να βάλεις τακτικά στο γεύμα σου και κρασάκι. Θα πάει καλύτερα το στομάχι σου. Ευχαριστούμε τον Θεό, αγαπητά αδέρφια. Σας λέω λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, να ποιος είναι η ανάπαυση, να ποιος είναι η άνεση. Αλλά λέει και εδώ την αντίδραση των Ισραηλιτών. Το λόγος του Κυρίου θα είναι προς αυτούς διδασκαλία επί διδασκαλία, αλλά επειδή δεν θέλησαν να ακούσουν, με τα εδάφια θα εκτραπούν.
Και το φοβερό που στεναχώρησε πολύ τον Παύλο και τον Απόστολο Πέτρο και γράφει στις επιστολές τους, αυτά που γράφουν εκεί τα δύσκολα εδάφια δεν είναι για τους χριστιανούς, τους ταπεινούς, τους απλούς. Αδύνατον οι άπαξ φωτιστέντες και γευθέντες της Επουρανίου δωρεάς να ανακαινιστώσει πάλι. Ποιοι όμως είναι αυτοί? Οι παραπεσόντες. Αυτοί που εδώ διδασκαλία με διδασκαλία, στίχο με στίχο, αφήνουν τον Χριστό, αφήνουν τη τέλεια σωτηρία, αφήνουν τη χάρη του Θεού και πάνε πάλι να σωθούν με τις εντολές. Όποιος πάει να σωθεί με εντολές είναι καταραμένος. Επικατάρατος, πασός της δεμένης όλες τις εντολές. Δεν μπορεί ο άνθρωπος με τη δύναμη της σάρκας του να κάνει το θέλημα του Θεού. Ούτε μπορεί, ούτε θέλει. Ένας τρόπος υπάρχει. Να συνδεθούμε με τον ανεστημένο Χριστό. Να πιστέψουμε στο έργο του. Και με τη δύναμη, το κακό, τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου μπορούμε να προχωρήσουμε. Δεν γινόμαστε τέλειοι, αλλά προχωράμε προς τη τελειότητα. Δεν γινόμαστε κατά πάντα άγιοι, αλλά αγιαζόμαστε, αγαπητά αδέρφια. Ευχαριστούμε τον Θεό. Λέει λοιπόν, σελίδα 642 θα πάω, θα διαβάσω λίγα εδάφια και από εδώ, το κεφάλαιο Λάμδα, το εδάφιο το 30, 15 στίχους, διότι ούτω λέγει Κύριος ο Θεός, ο Άγιος του Ισραήλ. Εν τη επιστροφή και αναπαύση θέλετε σωθεί. Εν τη ησυχία και πεποιητήση θα είναι η δύναμή σας. Και ούτω θέλει προσμείνει ο Κύριος για να σας ελεήσει και ούτω θέλει υψωθεί να σας εκτηρήσει. Διότι ο Θεός είναι Θεός κρίσιος. Μακάρι οι προσμένοντες Αυτόν. Τον Κύριο θα προσμένουμε, αγαπητά αδέρφια. Θα επιστρέψουμε και θα αναπαυθούμε στον Σωτήρα. Σε Αυτόν που έστειλε, που έγινε άνθρωπος να μας σώσει. Και τώρα τι θα γίνει με το λαό Ισραήλ, αγαπητά αδέρφια. Και μετά θα διαβάσουμε από το Ευαγγέλιο του Λουκά λίγα ακόμα. Τι αναγγέλει ο Θεός και με τον προφήτη Ιερεμία και με τον Ιζεκήλ, βέβαια, δύο κεφάλαια, λάμδα ήτα, λάμδα θήτα. Με τον προφήτη Ιερεμία, σελίδα 677, αριστερή στήλη, κεφάλαιο σίγμα τ, 22 εδάφια, 677 σελίδα, επάνω αριστερά, 22 εδάφια. Αυτοί που δεν δεχτήκαν τον Χριστό, τι έχουν ακόμα να υποφέρουν. Τους επέτρεψε τους 48, επιστρέψαν στη γη των πατέρα τους μετά από 2.000 χρόνια περίπου. Εκεί όμως τους περιμένει θλίψη. Γιατί? Γιατί επιστρέψαν στη γη των πατέρων, δεν επιστρέψαν στον Σωτήρα, στον Κύριο, σε Αυτόν που έγινε άνθρωπος για την σωτηρία με την μεγάλη αυτή αγάπη που έχει. Ακόμα περιμένουν Χριστό και δυστυχώς θα την πάθουν, θα πλανηθούν και θα δεχτούν αντί για τον Χριστό, θα νομίσουν ότι είναι ο Χριστός και θα είναι ο Αντίχριστος. Μέχρι τότε όμως έχουν να περάσουν πολλά. Αυτά που έχουν να περάσουν και παρακαλούμε τον Θεό να μην είναι στις μέρες μας, γιατί το κακό που θα γίνει εκεί θα επηρεάσει και Θεός να φυλάξει, θα σκοτωθούν και δικά μας παιδιά του ελληνικού στρατό στη συμμετοχή εκείνη που θα γίνει το ένα στρατόπεδο με το άλλο στρατόπεδο. Λέει λοιπόν σελίδα 677 αριστερή στήλη του 22 για το λαό Ισραήλ. Ούτω λέγει ο Κύριος, ιδού λαός έρχεται από της γης του βορρά και έθνος μέγα θέλει εγερτή από τον άκρο της γης. Τόξο και λόκι τέλους συγκρατεί, είναι σκληροί και ανήλαιοι, δεν δείχνουν έλεος. Η φωνή αυτών ηχεί ως θάλασσα, επιδένουν επί ύπους, παρατεταγμένοι ως άντρες της πόλεμων, εναντίον σου, τη γάτου Σιών. Ακούσαμε τη φήμη αυτών, οι χείλες ημών παρελήθησαν. Στεναχωρία κατέλαβε ημάς ως οδύνες, ως τυχτούσεις. Και καθώς έρχεται ο Κύριος να παραλάβει την Εκκλησία, λέει, η ανθρωπότητα, η οικουμένη και ο λαός Ισραήλ ιδίως, θα είναι, λέει, όπως η γυναίκα που τη πιάνουν οι πόνοι γιατί πλησιάζει η ώρα να γεννήσει. Στεναχωρία κατέλαβε ημάς, οδύνες ως γυναίκα που είναι να γεννήσει. Μην εξαίρετε στον αγρό, εν οδό μην περιπατείτε, διότι η ροφέα του εχθρού είναι τρόμος παταχώθεν. Τη γάτη του λαού μου περιζώστε σάκο και λύστη στάχτη. Πένθος μονογενούς κάνε σε αυτήν, θρήνης του πικρός. Εδώ μπαίνει και όταν έρχεται ο Αντίχριστος και μετά τα 3,5 χρόνια κάνει διωγμό και λέει μην μπαίνετε στην πόλη, μείνετε εκεί που είστε έξω στους αγρούς. Εκεί λέει ότι με πνεύμα χάριτος και εκκλησιών κάποιοι το υπόλοιπο κατά χάρη στο λαό Ισραήλ θα μετανοήσουν και θα θρηνήσουν για τον Ιησού από την Ναζαρέτ που δεν τον είχαν πιστέψει, τότε θα θρηνήσουν όπως θρηνεί κάποιος Θεός φυλάξει όταν χάνει το μονάκριβο γιο του. Διότι ο εξολοθρευτής θέλει αυτή εξέβνηση επί σας.
σε έθεσα σκοπιά φρούριο μεταξύ του λαού μου για να γνωρίσετε και να εξερευνήσετε την οδόν αυτών. Πάντες είναι εντελώς απειθείς, περπατούσι κακολογούντες, είναι χαλκός και σίδηρος, όλοι διεφθαρμένοι, δηλαδή ο χαλκός και ο σίδηρος διαβρώνεται, οξυδώνεται και διαλύεται. Το φυσιτήριο εκάφθη, πάντες είναι διεφθαρμένοι. Το φυσιτήριο ξεκάφθη. Ο μόλιδος κατηναλώθη υπό το πυρός, ο μόλιδος κατευθείαν λιώνει, μπορεί να το βράσει και στο καμινέτ του σαν το νερό. Ο χωνευτής διαλύει εις μάτιν, διότι οι κακοί δεν εχωρίστησαν. Αργύριο απεδοκιμασμένο θέλωσε ονομάσει αυτούς. Δηλαδή προσπαθεί να καθαρίσει, βέβαια θα μείνει ένα υπόλοιπο, αλλά όλοι οι υπόλοιποι θα περάσουν μεγάλη ταλαιπωρία και δυστυχώς θα περάσουν στην αιώνια καταδίκη, στην αιώνια βαριά εκπαίδευση. Διότι ο Κύριος απεδοκίμασε αυτούς. Γι' αυτό θα επιτρέψει και αυτό. Και τώρα παρακαλούμε, μην το παρακάνουν οι Ισραηλίτες, γιατί για να κυνηγήσουν κάποιους κακούς σκοτώνουν αθώες γυναίκες και παιδιά. Να πεις και οι άλλοι τους μεταχειρίζονται σαν ανθρώπινη ασπίδα. Ναι, αν εσύ είσαι πιο έξυπνος και πιο ικανός, διαχώρισέ τους και πιάσε το κακό. Και μη σκοτώνεις τον αθώο. Γιατί θα ερεθιστούν και θα κατεβούν Ρώσοι και Τούρκοι και άλλα έθνη και Λίβοι και Πέρσες με αυτόν εναντίον του Ισραήλ, είτε να μην γίνει στις μέρες μας. Ελάτε τώρα, αγαπητά αδέρφια, στο Ευαγγέλιο του Λουκά, σελίδα 915, 2α κεφάλαιο. Γενόμενος άνθρωπος, υπονόμο και υπογυναικός, ο παλιός κατά σάρκα Ιησούς από τη Ναζαρέτ, εργάζεται, κηρύττει, προσεύχεται, 915 πάνω δεξιά, 2α, και ενώ ο Ιησούς προσευχόταν εκεί σε κάποιο τόπο, κάπου πιο απόμερα, καθώς σταμάτησε να προσεύχεται, τον ρωτάει ένας από τους μαθητές του, τον παρακαλεί, «Κύριε, δίδαξέ μας να προσευχόμαστε, όπως και ο Ιωάννης δίδαξε τους μαθητές αυτού». Ακόμα, αγαπητά αδέρφια, δεν έχουν καταλάβει τη διαφορά. Δεν είναι ίσα κι όμως. Δεν το έχει καταλάβει και η μητέρα του. Γιατί με εδώ στο γάμο δεν υπάρχει κρασί. Εσύ μπορείς να κάνεις κάτι γιατί είσαι από το Θεό. Αλλά ο Κύριος τη λέει, τι είναι ανάμεσα σε μένα και σε σένα γυναίκα. Εσύ θα οργανώσεις το σχέδιο του Θεού, το έργο του Θεού, το τι πρέπει να γίνει, το τι πρέπει να κάνω. Έπειτα δεν είχε και η ώρα. Εκείνη όμως ήθελε οπωσδήποτε να συνεχιστεί η γιορτή του γάμου και να έχουν οι καλεσμένοι να πιούν κρασί. Φαίνεται ήρθαν παραπάνω, τελείωσε το πρώτο κρασί που σερβίρανε και τώρα λέει κρασί δεν υπάρχει. Και απευθύνθηκε στον ιό της. Αλλά εκείνος του λέει, δεν κατάλαβες τι είναι ανάμεσα σε μένα και σε σένα. Ποιος είμαι, δεν το κατάλαβες ακόμα. Δεν το έχει καταλάβει ακόμα. Έπειτα δεν ήρθε η ώρα. Εκείνη καλεί τους υπηρέτες, σε αυτό το όμορφο παλικάρι του γεροδεμένου, πάτε και κάνετε ό,τι σας πει. Αυτό είπε η γυναίκα. Γιατί την παρουσιάζουν ότι αντιποιείται, σώσε μας, λύτρωσέ μας, μεσίτεψέ μας, τι είναι αυτά που λέει. Θα γίνεις χριστιανός ή θα γίνεις μαριανός. Η μητέρα του Κύριου ποτέ δεν έκανε αυτή την παράβαση, αντιποίηση αρχής. Στάθηκε μια σεμνή Αγία κοπέλα. Γέννησε εκ πνεύματος Αγίου τον Ιησού, τον πρωτότοκο αυτής, πρωτότοκο τον ονομάζουν του Μαθαίου στα Ευαγγέλια, και μετά γέννησε Σίμωνα, Ιάκωβο, Ιωσή, Ιούδα και κορίτσια. Ευχαριστούμε. Και όταν γέννησε το πρωτότοκο, αιμορράγησε, γιατί το παιδί όταν βγαίνει δεν αντέχει εκεί ευαίσθητη επιδερμίδα, σχίζεται και αιμορραγεί. Και ο νόμος έλεγε, όταν γεννήσει αρσενικό, 30 μέρες είναι ακάθαρτο. Και μετά 30 μέρες θα παραβλεφθεί στον άλλο. Στο θηλυκό 60 μέρες. Και τι είναι αυτά που λένε για τη μητέρα του. Τι είναι αυτές οι ανοησίες, αυτά τα ψεύδι, τα παραμύθια, η ασέβεια που μιλάνε έτσι. Άντε να μιλήσουν έτσι για τη μάνα σου, θα το δεχτείς. Και λένε ότι εμείς τι πιστεύουμε, τι πιστεύεις. Δεν πιστεύεις τίποτα. Πιστεύεις ανθρώπινα παραμύθια και γι' αυτό είσαι ασεβής. Έλα, άνοιξε τι κήρυξαν οι Απόστολοι του Ευαγγέλιου, Καινή Διαθήκη, πράξεις Αποστόλων και επιστολές και γίνε ευσεβής για να βρεις χάρη και έλεος από τον Κύριο. Έρχεται λοιπόν ένας από τους μαθητές του, Κύριε, δίδαξέ μας πώς να προσευχόμαστε, όπως και ο Ιωάννης. Αν πείτε ο Ιωάννης δεν θα είναι στη Βασιλεία του Θεού, βεβαίως θα. Έγινε και αυτή η παρανόηση.
Α, είναι φίλος Ιωάννης. Άλλοι αυτοί που ακολουθούν τον Χριστό και άλλο ο Ιωάννης. Ναι, ο Ιωάννης ο τελευταίος εν ζωή που σύστησε τον σωτήρα του κόσμου τον Χριστό. Να, ο αμνός του Θεού που σηκώνει την αμαρτία του κόσμου. Γι' αυτό ο Κύριος τον ονόμασε ο μεγαλύτερος των προφητών που γέννησαν οι γυναίκες. Και στη Βασιλεία του Θεού δεν συγκρίνει, αγαπητά αδέρφια, επάνω πώς θα είναι ο Ιωάννης και οι Άγιοι. Ο Ιωάννης θα είναι όπως και οι Άγιοι της Παλιάς Διαθήκης. Αυτοί προηγούνται. Ο Θεός προέβλεψε κάτι καλύτερο για μας δια Ιησού Χριστού στην Καινή Διαθήκη, ώστε να μην λάβουν τη τελειότητα που τους οφείλει ο Θεός, τους δικαίους, τους πιστούς της Παλιάς Διαθήκης πριν από μας, αλλά μαζί θα λάβουμε τη τελειότητα. Μαζί θα λάβουμε τα νέα σώματα και ο Κύριος θα μας παραλάβει και θα είμαστε μαζί του πάντως. Έτσι λοιπόν θα είναι και ο Ιωάννης, αλλά άλλο ο Ιωάννης ο προφήτης και άλλο ο Ιησούς. Τον Ιησού τον είχαν σαν έναν των προφητών. Όχι, δεν ήταν προφήτης. Ή καταλάβαν στο όρος που μεταμορφώθηκε. Μεταμορφώθηκε και τι έγινε? Ως ήλιος και μετά ως νεφέλη φωτεινή. Ποιος είναι δηλαδή? Κύριος. Ο Κύριος ο Θεός τους. Όπως ξέραμε από την αρχή οι Εβραίοι, και ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός το ξαναδίδαξε. Όταν το ρώτησε ένας ποια είναι η πρώτη των εντολών, ξεκινάει ο Κύριος, ο Μάρκος το γράφει, άκουε Ισραήλ, Κύριος ο Θεός σου είναι εις Κύριος. Δηλαδή, ο Κύριος είναι ο Θεός. Αν ο Κύριος δεν είναι Θεός, δεν είναι Κύριος. Ο Θεός είναι Κύριος. Αν δεν είναι Κύριος, δεν είναι Θεός. Και ποιος είναι αυτός? Ένας. Και ο Ιησούς Χριστός τι είναι? Η φανέρωση του Θεού κατά σάρκα. Το πρόσωπο του Θεού για μας τους ανθρώπους. Αυτός που μας μιλάει για τον εαυτό του, για τον Θεό. Γι' αυτό λέγεται και λόγος. Ο Θεός εφανερώθη εν σαρκή. Ο εσαρκωμένος λοιπόν λόγος είναι χαρακτήρ της υποστάσεως, μία υπόσταση του Θεού, και το πρόσωπο του Θεού σε εμάς ένα το πρόσωπο. Δεν είναι τρία πρόσωπα, ούτε τρεις υποστάσεις. Είναι Κύριος ο Θεός εις Κύριος. Αφού το είπε αυτό ο Κύριος, αγαπητά αδέρφια, εδώ δεν τον καταλαβαίνω, λέει και εσύ δάσκαλος όπως και ο Ιωάννης δάσκαλος. Τώρα τα αρχίζουμε να το μαθαίνουμε αυτές, στο τέλος θα το μάθουν και κυρίως θα το μάθουν μετά την Ανάσταση. Και μετά την Ανάσταση πιστεύουν και τα αδέρφια του και λίγο πριν στη σταύρωσή του, όταν κατεβαίνει τελευταία φορά στην Ιερουσαλήμ, αφήνει τα άλλα της παιδιά η μητέρα του και ακολουθεί τις άλλες γυναίκες και ακολουθεί τον Υιό της, τον Ιησού Χριστό, γι' αυτό και είναι και κάτω από το Σταυρό. Εκεί οι Ευαγγελιστές λένε τις κυριότερες γυναίκες. Κάτω από το Σταυρό είναι η Σαλόμη, η μάνα του Ζεβεδαίου. Είναι η Μαρία από τα Μάγδαλα, η Μαγδαληνή, που ο Κύριος την ευεργέτησε, την ελευθέρωσε από 7 δαιμόνια. Και είναι, λέει, και η Μαρία του Ιακώβου και του Ιωσή. Και ξεχνάνε τη σπουδαιότερη και κυριότερη? Όχι, δεν τη ξεχνάνε. Αυτή είναι η μητέρα του Ιακώβου και του Ιωσή. Γιατί δεν το λέει? Δεν θα πούμε την αλήθεια, θα την κρύψουμε? Δεν επιτέλεις, όπως λες, βάζεις κάποιον Άγιο προστάτη, να τη βάλεις με τόσα παιδιά που είχε, που ήταν πολύτεκνοι, να τη βάλεις προστάτησα? Για την υπόθεση που δεν χρειάζεται προστάτης για όλους, είναι ο Κύριος. Αλλά τι είναι αυτά? Δεν πιστεύεις στην αλήθεια του Θεού? Τώρα λοιπόν, δίδαξέ μας Κύριε, και ξεκινάει ο Κύριος και μας έδωσε αυτή την ωραία απλή προσευχή με τα κυριότερα βασικά αιτήματα, η οποία βέβαια κρύβει όχι παγίδα. Ότι άμα λένε «Σ' ακολουθώ Κύριε», πρέπει να τον εμπιστευτώ όχι μόνο στα εύκολα, όχι μόνο στο καλά, αλλά και στα δυσάρεστα και στα δύσκολα και στις λήψεις και στους πειρασμούς, στους οποίους, λέει ο Παύλος στους Θεσσαλονικείς, μας έχει τάξει ο Θεός. Είμαστε ταγμένοι, δηλαδή να περάσουμε κλίψεις. Δεν μας αρέσει, δεν μας αρέσει, δικαιούμαστε. Αφού δυσκολευόμαστε. Και άμα δει σε έναν αντρόγινο, σε μια εκκλησία, ποιοι είναι αυτοί που θα αντέξουν, με τη χάρη του Θεού, με τη βοήθεια του Θεού, το βάρος αυτό το βάλει σε αυτούς. Και σηκώνει το βάρος ο δυνατότερος. Και ο άλλος στέκεται δίπλα και λέει, αν ερχόταν σε μένα αυτό, εγώ δεν θα άντεχα. Είπε λοιπόν σε αυτούς, όταν προσεύχεστε να λέγετε Πατέρα μας που είσαι στους ουρανούς, να αγιαστεί το όνομά σου παντού, με μένα, με όλους, σε όλη τη γη. Να αγιαστεί το όνομά σου. Τι να ομολογήσει ο καθένας? Ότι είναι Άγιος ο Θεός. Άγιος δηλαδή αυτά που κάνει, θα κάνει, αγαπητά αδέρφια, για να αποδειχθεί και να θαυμαστεί και να δοξαστεί και να πούνε όλοι Άγιος είσαι εκεί. Ήξερες τι έκανες.
Το χρειαζόμουν αυτό που έκανε. Με βοήθησε αυτό που έκανε. Και τώρα σε δοξάζω και σε ευχαριστώ. Μετά τη δοκιμασία. Όταν ο Κύριος κάνει έκβαση. Όταν μας βγάλει από τον πειρασμό. Πατέρα μας εν τους ουρανείς, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου. Ποιο είναι το θέλημά του? Εμείς νομίζουμε και στην αρχή έτσι λέγαμε, Κύριε, αυτό που σου ζητάω, αυτό λέγαμε. Δηλαδή με άλλα λόγια, όχι το θέλημά σου, το θέλημά μου. Έτσι δεν είναι, αγαπητά αδέρφια? Και όσο ήμασταν μικροί, εντάξει, όταν αρχίζουμε να το καταλαβαίνουμε, λέμε πω. Αυτό, Κύριε, να γίνει το θέλημά σου, αν δεν έχει τη δύναμή σου και η χάρη σου, η βοήθειά σου, η σύνεσή σου, η σοφία σου, η αγάπη σου, να σε εμπιστευτώ στη δυσκολία, στον πειρασμό, δεν θα μπορέσω. Τον άτον ημών τον επιού σου δώσε, δίδε σε εμάς κάθε μέρα και άφησέ μας τις αμαρτίες, καθώς και εμείς βοήθησέ μας, Κύριε, να αφήνουμε τις αμαρτίες του καθενός που αμάρτησε σε εμάς. Και μη μας φέρει σε πειρασμό, αυτό μπορούμε να το πούμε, αλλά ελευθέρωσέ μας από το πονηρό. Ο Θεός, λέει, δεν μας κάλεσε να περάσουμε θλίψη μεγάλη, το καιρό της μεγάλης θλίψης, δεν μας προσδιορίσε εις πειρασμό, αλλά εις περιποίηση σωτηρίας. Περιποιούμε, σωτηρία σημαίνει σώζω κάποιον και τον διασφαλίζω να τον απολαύσω, να με απολαύσει, να είναι μαζί μου. Είναι η διασφάλιση. Έτσι, αγαπητά αδέρφια, όταν λένε μη μας φέρει σε πειρασμό, λέμε, Κύριε, πριν τη μεγάλη θλίψη να μας παραλάβεις. Όπως είναι το θέλημα του Θεού, αγαπητά αδέρφια, το σχέδιό του που δεν αφήνει ακόμα να φανερωθεί ο Αντίχριστος, διότι η Εκκλησία του είναι ο φως με τον Κύριο, είναι το αλάτι με τον Κύριο, στον κόσμο αυτό, και είναι ο κατέχον στον κόσμο αυτό, ο παράκτητος, ο ανιστημένος Χριστός, μαζί με την Εκκλησία, είναι ο κατέχον με ωμέγα, που σημαίνει ο Κύριος. Όταν ο Κύριος αναχωρήσει από εδώ, από τη γη, η Εκκλησία του, δηλαδή το σώμα του, τότε ο Αντίχριστος αμέσως θα εκδηλωθεί, θα φανερωθεί. Αλλά ελευθέρωσέ μας από του πονηρού. Αμήν, αγαπητά αδέρφια. Ο Θεός να μας φυλάξει από κάθε κακό, από τον εχθρό της ψυχής μας, από το κακό παλιό μας εαυτό, από κακούς και παράλογους και άτομους ανθρώπους, είτε είναι της χώρας μας, είτε είναι του εξωτερικού. Ο Θεός να μας φυλάξει και να δώσει σύνεση και σοφία, χάρη της Εκκλησίας του, να ησυχάσουν κάτω οι άνθρωποι, μην γίνουν περισσότερο σκληροί, γιατί θα ερεθίσουν την κατάσταση και θα γίνει η προφητεία του Ιερεμία και του Εζεκιήλ, που θα κατεβούν όλοι εναντίον του Ισραήλ. Και δυστυχώς το άλλο στρατόπεδο του ΝΑΤΟ θα πολεμήσει και θα σκοτωθούν, λέει, πάρα πολλοί στρατιώτες. Ο Θεός να φυλάξει. Να μην είναι στις μέρες μας. Αμήν. Ας σηκωθούμε.